Καλημέρα φίλοι του καναλιού του Στάθη. Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Για όσοι δεν με ξέρετε, είμαι ο Στάθης και μαγειρεύω στη φύση για σας. Όπως είχα υποσχεθεί στο τελευταίο βίντεο με το ψωμί, που ελπίζω να το απολαύσατε, θα βγούμε στη φύση. Αυτός είχε υποσχεθεί, αυτό κάνω. Από εδώ και πέρα όλα τα βίντεο θα είναι αποκλειστικά από τη φύση. Λοιπόν, να μην σας κουράζω άλλο, πίσω μου βρίσκεται ένα δέντρο. Λέγεται κουμαριά και βγάζει κούμαρα. Σε λίγο θα σας δείξω πώς θα μαζεύουμε και ποια κούμαρα είναι κατάλληλα για τη μαρμελάδα που θα φτιάξουμε σήμερα. Θέλω να πω ότι εδώ στην Ικαρία τα κούμαρα τα χρησιμοποιούν για να φτιάχνουν τσίπουρο και κάποιοι τα τρώνε. Εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ τα κούμαρα. Στην αρχαία Ελλάδα τα είχαν για καλοπιστικά φυτά και στην Ευρώπη το ξύλο της κουμαριάς είναι πάρα πολύ καλό για καύσεις. Πάμε να μαζέψουμε τα κούμαρα, θα σας δείξω ποια κούμαρα μαζεύουμε και μετά θα φύγουμε να πάμε πάνω στο βουνό σε μια απίστευτη τοποθεσία. Χαίρομαι που είστε πάλι εδώ, χαίρομαι που είμαι πάλι στη φύση, χαίρομαι πραγματικά, εδώ ανήκω. Εδώ είναι τα βίντεό μου, εδώ τα απολαμβάνω. Φύγαμε. Αυτά εδώ που είναι πολύ κόκκινα και τα βλέπετε που τα πιέζω είναι τα γινωμένα. Αυτά μαζεύουμε. Αυτά που είναι αρχίζουν και κοκκινίζουν όχι και αυτή είναι η αρχική του μορφή. Αυτά θέλουμε εμείς για να φτιάξουμε τη μαρμελάδα μας. Φύγαμε. Φίλοι μου, καλώς ήρθατε στα βουνά της Ικαρίας. Βρισκόμαστε σε υψόμετρο 850 μέτρων, σε ένα παραδοσιακό μαντρί, όπως είδατε και θα δείτε συνέχεια. Λοιπόν, αρκετά με όλα αυτά, ας πάμε τώρα στη συνταγή μας. Εδώ έχουμε τα υλικά για να φτιάξουμε τη μαρμελάδα μας. Πρώτα πρέπει να την προετοιμάσουμε. Έχουμε τα κούμαρα. Στα κούμαρα τι θα κάνουμε? Τα έχουμε ξεπλύνει, αυτό είναι το πρώτο βήμα, να τα ξεπλύνετε καλά και αφού τα ξεπλύνετε, τι κάνετε? Βάζουμε τη ζάχαρη και έχουμε εδώ πέρα και ένα πορτοκάλι. Στίβουμε και το πορτοκαλάκι μας και το αφήνουμε όλο αυτό να μουλιάσει, να μαλακώσει ζάχαρη για μισή ώρα. Τέλεια. Και αφού τελειώσαμε με τα κούμαρά μας, τα έχουμε αφήσει στην άκρη να μαλακώσουν με τη ζάχαρη και το χυμό πορτοκαλιού. Τώρα θα πάμε να φτιάξουμε το ζυμάρι μας. Τι θα φτιάξουμε ακριβώς? Ψωμάκια, σάντουιτς, μικρά σάντουιτς, τα οποία θα τα γεμίσουμε μέσα με ό,τι θέλουμε και κατόπιν θα φτιάξουμε χυλό για να φτιάξουμε τηγανίτες. Τώρα, για τα ψωμάκια μας θα χρειαστούμε 500 γραμμάρια αλεύρι, μισό φακελάκι μαγιά, χλιαρό προζεστό νερό και αλατάκι. Τόσο απλά, τόσο νόστιμα. Βάζουμε το αλευράκι μας, τόσο αλάτι, όσο πιάνει το χέρι σας. Το ανακατεύουμε καλά. Θα διαλύσουμε τη μαγιά μας, ξερή μαγιά. Πολύ ωραία. Και θα την προσθέσουμε μέσα στα αλεύρι. Και αρχίζουμε. Ανακατεύουμε πρώτα τη μαγιά. Το νερό σιγά σιγά να δούμε πόσο παίρνει. Αν μας ξεφύγει λίγο, βάζουμε λίγο αλευράκι, προσθέτουμε λίγο αλευράκι. Το ζυμάρι μας είναι έτοιμο. Τώρα θα ρίξουμε λίγο αλεύρι στα τυχώματα για να μην κολλάει.
Θα βάλουμε μετά πετσετούλες, θα το σκεπάσουμε πετσετούλες για να ανέβει, θα το αφήσουμε να ξεκουραστεί για 1 ώρα. Και μετά θα το πλάσουμε και θα το βάλουμε να το ψήσουμε πάνω στην πέτρα μας. Και αφού πέρασε 1 ώρα, το ζυμάρι μας έχει ήδη φουσκώσει. Θα σας δείξω ακριβώς τώρα πώς έχει γίνει. Αυτό είναι το ζυμαράκι μας. Έχει φουσκώσει, θα το αφήσουμε στην άκρη. Και τώρα πάμε να φτιάξουμε το χυλό μας για τις τηγανίτες. 150 με 200 γραμμάρια αλεύρι, εμείς έχουμε 200, ανάλογα με πόσες τηγανίτες θέλετε. Είναι πάρα πολύ απλές οι τηγανίτες, ο χυλός, λίγο αλατάκι. Είπαμε θέλουμε στο ποτήρι να γίνει ένας χυλός. Και ο χυλός μας είναι έτοιμος για τις τηγανίτες. Τώρα πάμε να φτιάξουμε τη μαρμελάδα, να τελειώσουμε τη μαρμελάδα και μετά να πυρώσουμε την πέτρα μας και να ψήσουμε τις τηγανίτες και τα ψωμάκια. Αφού ανάψαμε τη φωτιά μας, τώρα θα βάλουμε το τηγανάκι πάνω στη φωτιά. Το μείγμα μας, τα κούμαρα, το πορτοκάλι μας και η ζάχαρη θα τα ρίξουμε κατευθείαν. Τα αφήνουμε να μαλακώσουν για το πολύ 10 λεπτά και μετά θα σας πω τι θα κάνετε. Και τα κούμαρά μας έχουν μαλακώσει αρκετά, έχουν σχεδόν μαγειρευτεί. Τώρα τι θέλουμε να κάνουμε? Βάζουμε μέσα μισό λεμόνι. Και τώρα για έξτρα γεύση θα βάλουμε αμπαρόριζα. Στη ζαχαροπλαστική η αμπαρόριζα είναι top. Βάζουμε και την αμπαρόριζα. Να κατέβουμε. Να βγάλει τα αρώματά της. Και το αφήνουμε για 4 λεπτά και είναι έτοιμο. Το αφήνουμε να κρυώσει και το σερβίρουμε. Αφού πήρωσε καλά η πλάκα μας, τώρα τι θα κάνουμε? Θα φτιάξουμε πρώτα τα ψωμάκια μας. Λίγο αλευράκι στα χέρια, γιατί θα κολλάει το ζυμάρι. Παίρνουμε μπαλάκι, το δουλεύουμε καλά στα χέρια. Θα τη βάλουμε στην πλάκα να ψηθεί. Και αφού βάλαμε τα ψωμάκια μας, τώρα θα φτιάξουμε τις τηγανίτες μας. Με ένα κουτάλι της σούπας βάζουμε πάνω στην πέτρα. Κυκλικά, να βγουν κυκλικές. Ωραία. Θα βάλουμε μπόλικες, γιατί δεν έχουμε φάει πρωινό. Βλέπετε εδώ το ψωμάκι μας πόσο ωραία έχει ψηθεί και έχει φουσκώσει. Θα το κόψουμε στη μέση και θα το κάνουμε σαν τουιτσάκια. Στις τηγανίτες μας σας έδειξα πριν χωρίς λάδι, αλλά δυστυχώς η πέτρα δεν μας βοηθούσε και δεν ήταν εύκολο να γυρίσουν, γι' αυτό προσθέσαμε λίγο λαδάκι στην πέτρα και βλέπετε αυτό το ωραίο χρώμα που έχει πάρει. Τώρα θα τις αφήσουμε, τις έχουμε κυρίσει, θα τις αφήσουμε να ψηθούν και από αυτή την πλευρά και θα πάμε να τις σερβίρουμε και θα δείτε κι εσείς πόσο ωραίο πρωινό θα πάμε στη φύση. Ανέβηκα στο βουνό να δω και να μας δούνε πώς μαγειρεύει ο φίλος μου και αυτοί να το γευτούν. Μπράβο! Ωραίος. Τι καλύτερο από την καλύτερη παρέα και από ένα καλό πρωινό. Γιάννη, να δοκιμάσουμε. Εδώ είμαστε. Για να δοκιμάσουμε, να δούμε τι κάναμε. Κάναμε τίποτα. Να δούμε τι λέει η μαρμελάδα. Ωραίο, Και τη γαρνίτα βγήκε ωραία. Ωραίο. Πολύ ωραίο. Καλύτερο δεν γίνεται. Αυτά από μας. Ελπίζω να ζηλεύετε. Αυτός είναι ο σκοπός μας.
Ελπίζω να απολαύσατε όλη τη διαδικασία, τη φύση εδώ που είμαστε. Μέχρι το επόμενο βίντεο. Φιλιά πολλά, σας χαιρετούμε. Ντου Στάθη.